το σημείο που βρισκόμαστε υπάρχει πιθανότητα μια ουσιαστική λύση ή τελικά αυτό που χρειάζεται η χώρα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Η χώρα είναι σε ένα μαρτύριο του Σισύφου, το οποίο ακριβώς κάπου πρέπει να τελειώσει. Δηλαδή να ανοίξει μια συζήτηση γιατί άλλες λύσεις υπάρχουν, παίρνοντας υπόψη όχι μόνο το σε τι άσχημη κατάσταση έχει έρθει η ελληνική οικονομία ή η ελληνική κοινωνία, αλλά παίρνοντας υπόψη το γεγονός ότι έχουν ξανανοίξει αυτή τη συζήτηση, πολύ δεν το περίμεναν, πάρα πολύ από τις δυνάμεις που σε μεγάλο βαθμό καθορίζουν και την τύχη της Ελλάδας στο εξωτερικό. Εμείς θα ήμασταν έτοιμοι να ακούσουμε οποιαδήποτε άλλη λύση. Αυτό το σχέδιο το ξέρουμε, το έχουμε ακούσει, έχουμε μελετήσει και τα κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωζώνης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και πια και οι ίδιοι παραδέχονται ότι δεν μπορεί να δώσει αποτελέσματα. Επομένως, αν υπάρχει άλλη λύση, εκτός από μία που απαιτεί και την ρήξη με την Ευρωζώνη, την αποχώρηση της Ελλάδας δηλαδή από το ευρώ, ας υπάρξουν επιστήμονες, απλοί άνθρωποι, συνάδελφοί σας, πολιτικοί να την υποδείξουν. Αλλά η μόνη αναλυτική λύση η οποία και έξω και εδώ συζητιέται είναι η λύση η οποία αναγκαστικά σε οδηγεί στο εθνικό νόμισμα. Το μάθημα που βγαίνει από την κρίση του 29 στις ΗΠΑ και όλες τις κρίσεις από τότε μέχρι την ελληνική κρίση που την ξεπέρασε είναι ότι ο βασικός επενδυτής ή βασική ατμομηχανή των επενδύσεων ακόμη και στον ιδιωτικό τομέα είναι το κράτος. Χρειάζεται μια άλλη δημοσιονομική πολιτική που δεν είναι τόσο περιοριστική. Χρειάζεσαι μία πολιτική εμπορική εξωτερικού εμπορίου όπου να έχεις ένα νόμισμα που οι ρυθμίσεις που θα του κάνεις να είναι τέτοιες που να ευνοούν τις εξαγωγές, να δυσκολεύουν τις εισαγωγές, ειδικά περί των πραγμάτων που μπορούν να παραχθούν όλα αυτά εδώ πέρα. Μπορεί να γίνουν αυτά τα οποία είναι βασικά, δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς που θα διαφωνήσει μέσα στα πλαίσια του ευρώ. Θα μπορούσε να πει κανείς ίσως, αλλά το δοκιμάσαμε με κυβέρνηση από δεξιά, με κυβέρνηση από κέντρο, με κυβέρνηση που προερχόταν από αριστερά, δεν έδωσε αποτέλεσμα και έτσι εμείς στο σχέδιο Β καταλήγουμε στην ανάγκη αυτή τη στιγμή η Ελλάδα να έχει στα χέρια της τη δικιά της νομισματική και συναλλαγματική πολιτική για να δώσει απάντηση σε αυτά τα προβλήματα. Εγώ δεν αγαπάω ιδιαίτερα το αεροπλάνο και δεν με αρέσουν τα κουνήματα του αεροπλάνου. Τη στιγμή όμως που προσγειώνεται, κάνει το μεγαλύτερο κούνημα που θα μπορούσε να κάνει και σε ένα άσχημο ταξίδι. Καταλάβατε, αυτό το κούνημα μου είναι ευχάριστο εμένα. Κρατάει πάρα πολύ λίγο, είναι ισχυρό και ξέρω ότι είναι μια άλλη κατάσταση. Προσπαθώ μέσα από αυτή την εικόνα να σας πω ότι ασφαλώς είναι μια αλλαγή σημαντική το να αλλάζεις το νόμισμά σου. Αλλά θα έλεγα ότι εφόσον είσαι προετοιμασμένος, δεν θα έχεις δυσκολίες παρά μόνο σε ένα πολύ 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 βραχή χρονικό διάστημα, εγώ θα έλεγα ημερών ή το πολύ να πω εβδομάδων. Ένας καλός απατεώνας, αν διαβάσετε κανένα καλό ας το πούμε αστυνομικό μυθιστόρημα, είναι αυτός ο οποίος απατάει και τον εαυτό του. Δηλαδή πασάρει κάτι το οποίο είναι ψέμα και στην πορεία για να είναι πιστικός το μισοπιστεύει και ο ίδιος. Πιστεύω ότι αυτό ήταν το φαινόμενο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή τη στιγμή η μόνη υπηρεσία που έχει να προσφέρει αυτή η κυβέρνηση είναι να παραιτηθεί με το κεφάλι κάτω και να πάει ένα σπίτι τους και να κλείσουν τις πόρτες και τα παράθυρα για πάρα πολύ καιρό. Εμείς βλέπουμε μόνο την, μέσα από την ανάγκη συγκρότησης ενός τέτοιου, μιας τέτοιας συμμαχίας, μιας τέτοιας, θα έλεγα, φιλικής εταιρείας που χρειάζεται η Ελλάδα σήμερα, την δυνατότητα πραγματικά να διεκδικήσεις μια ισχυρή ψήφο από το λαό, να γίνεις εσύ η εναλλακτική λύση
και να βρει και ο κόσμος ένα στήριγμα, γιατί βλέπετε ότι έχει αναπτυχθεί ο κόσμος που είναι ενάντια στο ευρώ ή το αναζητεί ή το αμφισβητεί ή υπέρ του εθνικού νομίσματος. Εγώ κατανοώ όμως την ψυχολογία ότι θέλουν ένα πολιτικό στήριγμα την ίδια στιγμή, το οποίο έχει κρίσιμη μάζα, είναι αξιόμαχο, είναι πιστικό και είναι αυτό που ποτέ δεν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, ειλικρινές και μιλάει με ανοιχτά χαρτιά στον κόσμο.